Πλέον τη βενζίνη οδηγεί στα πρατήρια, ειδικά από την ημέρα που ξέσπασε η κρίση στη Λιβύη. Κόβω από αλλού, δυσκολεύουμε. Και βάζουμε και 10-10 πλέον. Πριν ακόμη από τον πόλεμο είχαμε ακριβή τη βενζίνη. Μας βλέπω όλους με ποδήλατα. Το ράλι στην Αμόλυβδη είναι ξέφρενο και οι πρατηριούχοι δεν απορρίπτουν το ενδεχόμενο να αγγίξει σύντομα ακόμα και τα 2 ευρώ το λίτρο. Στα ακριβά βενζινάδικα της Εθνικής Οδού, η τιμή της Αμόλυβδης πλέον πλησιάζει τα 2 ευρώ. 1 ευρώ και 78 λεπτά κοστίζει στο πρατήριο όπου βρισκόμαστε. Οι ανατιμήσεις πλέον είναι καθημερινές. Πάρα πολύ ζώδικα, όχι ζώδικα. Εκεί που έβαζα 3 τα βάζω 20 τώρα. Την εβδομάδα που πέρασε κάθε μέρα αγοράζαμε από τα διελιστήρια όλο και πιο ακριβά, λένε οι βενζινοπόλες, και αναγκαστικά ανεβάζαμε τις τιμές. Υπάρχει μια διεθνής κερδοσκοπία λόγω των γεγονότων στη Μέση Ανατολή. Αυτή η διεθνής κερδοσκοπία έχει επηρεάσει τις τιμές των δηληστηρίων και μοιραία αυτή η αύξηση των δηληστηρίων μετακυλείται στην κατανάλωση. Έχουμε και μεγάλο και δεν έχουμε τι να τα κάνουμε. Και παίρνετε το μικρό, Βάτα, τι. Και θα δούμε τι θα το κάνουμε, θα το πετάξουμε το μεγάλο. Κόβεις απ' αλλού και τη βενζίνη. Οι οδηγοί περιορίζουν συνεχώς τις διαδρομές τους. Κάνουμε ό,τι μπορούμε το δυνατό για να κάνουμε οικονομία. Προσπαθώ να κάνω λιγότερα χιλιόμετρα. Να μειωθεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, μαζεύοντας την εισφοροδιαφυγή, μαζεύοντας τη λαθρεμπορία, μαζεύοντας την κλοπή. Ωστόσο, αρκετοί πρατηριούχοι τονίζουν με νόημα ότι κάποιοι συναδελφοί τους συχνά πουλάνε πιο φθηνά από όσο αγοράζουν και αφήνουν εχμές για κλοπή στις αντλίες. Να βρεθούν τα κατάλληλα όργανα έτσι ούτως ώστε να μπορούν να ελέγχουν αυτές τις καταστάσεις, τις αντλίες τις πειραγμένες, για να μπορεί να βρεθεί μια άκρη. Παγκόσμιος είναι πλέον ο προβληματισμός για τις τιμές των καυσίμων. The amount of oil that we get from Libya or that Libya supplies to the world is certainly able to be compensated for by OPEC, but I think it's the prospect that regime change contagion will spread to other areas, namely the kingdom. That is the big worry in the market, the kingdom. On essaye de faire raisonnable parce qu'on ne peut pas se permettre de trop dépenser sur le budget essence. Voilà. Je veux bien payer, mais là c'est vraiment trop. Η τιμή του πετρελαίου Brent σημείωσε νέο ρεκόρ και άγγιξε τα $112 το βαρέλι. Και ενώ, κυρίες και κύριοι, όπως είδαμε στο ρεπορτάζ που προηγήθηκε, η τιμή της βενζίνης ανεβαίνει καθημερινά, αποκαλύπτονται κρούσματα κλοπής οδηγών με πειραγμένες αντλίες. Πρατηριούχος συνελήφθη από αυτοφόρο σήμερα στη Βάρη από ελεγκτές του Υπουργείου Ανάπτυξης μετά από καταγγελία σε βάρος του. Επ' αυτοφόρο έπιασαν οι ελεγκτές του Υπουργείου Ανάπτυξης τον ιδιοκτήτη ενός πρατηρίου υγρών καυσίμων στη Βάρη την ώρα που έκλεβε τους πελάτες του χρησιμοποιώντας ειδικό μηχανισμό. Ο ιδιοκτήτης κατηγορείται ότι είχε τοποθετήσει μέσα στις αντλίες 2 παραποιημένες ηλεκτρονικές πλακέτες και γέμιζε τα ρεζερβουάρ των αυτοκινήτων με λιγότερα καύσιμα από αυτά που αναγράφονταν στην αντλία. Οι ελεγκτές του Υπουργείου Ανάπτυξης πήγαν στο πρατήριο μετά από καταγγελία που έγινε σε βάρος του ιδιοκτήτη και όταν διαπίστωσαν την κλοπή, τον οδήγησαν στην αστυνομία όπου συνελήφθη. Είχαμε προειδοποιήσει ότι θα συλληφθούν αυτοί που χρησιμοποιούν πειραγμένες αντλίες βενζίνης για να κλέβουν τους καταναλωτές. Και πράγματι συνελήφθησαν. Η τιμωρία θα είναι πολύ αυστηρή, όπως προβλέπει ο νόμος. Το πρατήριο σφραγίστηκε ενώ ειδοποιήθηκε και κλιμάκιο υπαλλήλων του ΣΔΟΕ για τον οικονομικό έλεγχο. Από τη δική τους πλευρά, οι υπεύθυνοι του πρατηρίου ισχυρίζονται ότι δεν χρησιμοποίησαν κανένα παράνομο μηχανισμό στις αντλίες των καυσίμων. Από τις αρχές αναζητείται και ο ηλεκτρονικός που κατασκεύασε τις πλακέτες. Υπάρχουν όρια τιμών κάτω από τα οποία δεν μπορεί να κατέβει κάποιος. Και όταν κατεβαίνει, κάτι σημαίνει. Ο ιδιοκτήτης που θα οδηγηθεί τη Δευτέρα στον εισαγγελέα θα παραπεμφθεί για κακούργημα σύμφωνα με το νέο νόμο.